Toma line trelo, jasa skorizia. Ime ligo kalitera. Eta diakoptise ligo για ένα δευτερόλεπτο το βίντεο. Έχω βάλει μουσική. Έβαλα μουσικές το απόγευμα μετά που μιλήσαμε. Λίγο για να ταιριάζει με το mood της ημέρα. Αγάπη, Ρούλα Μέκα, Πλίνα, Σοφία Καμάρου, Φένια Μαυρογιαννίδου, Αφροδίτη Μά, Βασιλείου Ιωάννα, Θεοντόρα Μπάνε, Μαργαρίτα Ψάρα, Σιλβεστρό Καλκιελένη, Ασιώτου Μαρία. Παιδιά, το μαλλί μου δεν υπάρχει, θέλω. Αυτό το κάνει το dry shampoo που σας έλεγα. Το φουντώνει απίστευτα πολύ. Λοιπόν, ακούμε εδώ τη μουσικούλα μας και θα βαφτούμε σήμερα. Θέλω να ακούω τη μουσική. Τέλεια μαλλιά. Χρήστος, θα λέω ντάρι είναι παιδιά. Λοιπόν, μουσική οπωσδήποτε. Λίγο έτσι να έχουμε μία ατμόσφαιρα, παιδιά, που πάει με την ημέρα. Λοιπόν, θα δοκιμάσω αυτό το Pure Canvas Powder Primer. Έχω ένα άλλο τέτοιο παρόμοιο από Farsali. Farsali. Που αυτό, όταν το είχα δοκιμάσει, με την πρώτη φορά δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά εννοείται πως θα του δώσω και άλλες ευκαιρίες, γιατί με μία φορά μόνο δεν μπορείς να το καταλάβεις. Δεν θέλω να μιλήσω για να ακούσω με τη μουσική. Ναι, θα έχουμε πρόβλημα. Α, όχι, δεν νομίζω ότι τα ελληνικά έχουνε. Δεν νομίζω. Αν έχουμε, θα το κλείσουμε. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω, τελειώνει. Σήμερα θα κάνουμε πράσινο, γιατί μου ζητήσατε πάρα πολύ πράσινο. Οπότε λέω να κάνουμε ένα πράσινο. Αχ, αυτές οι διαφημίσεις, φύγε. Θα κάνουμε πράσινο. Θα σας δείξω μερικές παλέτες που έχουνε μας χιχοπλακώνει αυτή η μουσική, ψυχοπλακώνει. Εγώ είμαι ήδη ψυχοπλακωμένη σήμερα. Λίγο, απλά αυτό, εγώ δεν τα, πώς να το πω, δεν τα πονάω τα λόγια που λέει. Ακούω απλά τη μουσική και επειδή είναι αυτό το, με χαλαρώνει λίγο. Λοιπόν, λίγο το χαμήλωσα. Έχω μερικές παλέτες που έχουν μέσα γκρι. Βάλτε τραγούδια. Έτσι, λίγο να έχει ένα χαλάκι, παιδιά. Κάτι να ακούγεται. Να μην ακούγομαι μόνο εγώ. Γιατί, κορίτσι μου, γιατί σήμερα ήταν άσε να πάνε. Δεν υπάρχει κάποιος λόγος, απλά σήμερα μου την γύρισε. Αλλά άκουγα τον Πρωθυπουργό πριν να μιλήσει και να λέει ότι μπορείτε να βγείτε για βόλτα αλλά μόνοι σας ή να περπατήσετε λίγο αλλά μόνοι σας. Αυτό είπε, αν το κατάλαβα καλά. Αύριο μάλλον θα βγω λίγο να περπατήσω. Μόνη μου. Είμαι το χαρούλι. Χωρίς όμως με παρέα και τέτοια. Λοιπόν, η μία παλέτα που έχει μέσα πράσινο είναι Revolution, το Zebra. Έχει μέσα ένα τέτοιο πρασινούλι. Θα βάλω εδώ διάφορα πράσινα και θα σας πω εγώ σε ποιο έχω αποφασίσει για να κάνουμε μακιάζ. Ο Χαρούλης με φωνάζει γιατί μου λέει ότι έχω καταστρέψει το δέρμα μου με τα πολύ μακιάζ. Σήμερα έχει ηρεμήσει λίγο με αυτά που έβαλα. Τι να κάνουμε. Είναι η κίνδυνη της δουλειάς.
Και εγώ πάω για περπάτημα, βοηθάει πραγματικά. Αύριο θα βγω, δεν μπορώ άλλο, παιδιά, θα βγω. Λοιπόν, απλά μη βγούμε όλοι μαζί. Και ξαφνικά γεμίζουν όλοι οι δρόμοι. Έχει Violet Voss, έχει ένα μεταλλικό πράσινο. Ένα τυρκουαζοπράσινο είναι πιο πολύ. Το βάζω όλα στη θέση του και μετά θα σας πω ποιο έχω αποφασίσει. Έχω μία παλετίτσα από Body Shop που έχει μέσα ένα βαθύ πράσινο. Έχω ένα πράσινο liquid. Αχ, πάλι διαφωνούσαμε με το Χαρί για ένα τραγούδι. Ποιο ήτανε? Α, το «Δεν μπορώ» του Ιωαννίδη. Και να τραγουδάω εγώ το «Δεν μπορώ». Άσχετο το πώς το τραγουδάω, εγώ πιστεύω ότι το τραγουδάω μια χαρά. Και να μου λέει, ρε παιδί μου, δεν ακούς πώς το λέει. Και του λέω, εγώ μια χαρά το λέω, έτσι το λέει. Καλά μου λέει, είσαι κουφή. Νομίζω ότι το έλεγα σωστά. Εγώ νομίζω. Τουλάχιστον έτσι όπως το ακούω στο κεφάλι μου, γιατί δεν μπορώ να ακούω από έξω. Ακούω μέσα στο κεφάλι μου. Λοιπόν, αυτό είναι ένα liquid. Που σας είχα δείξει από Beauty Bay. Είναι η μάρκα της Beauty Bay. Και έχω και ένα καινούριο από Giordana Tissia που σας είχα δείξει νομίζω, που έχω πάρει, αν και αυτό είναι αρκετά τυρκουαζοειδό. Εγώ αυτό που είχα σκεφτεί θα σας πω. Δεν έχω χώρο. Αυτό που είχα σκεφτεί να κάνω με αυτό το βαθύ κυπαρισί πράσινο και να βάλω λίγο από αυτό πάνω ίσως. Αλλά να κάνουμε ένα έτσι ωραίο βαθύ πράσινο, γι' αυτό και έβαλα μαύρο. Να μην βάλω άλλα χρώματα πάνω μου, ναι το σκούρο αυτό θα βάλω. Να μην βάλω άλλα χρώματα πάνω μου και μπερδεύω τα πάντα και τα μπούτια μου. Φεύγεις εσύ. Λοιπόν, για primer θα βάλω ένα ντυγματάκι που μου έχουν δώσει. Γεια σας κορίτσια όλοι, γεια σας, γεια σας, γεια σας. Ναι, Body Shop και θα βάλω και, και αυτό σε κάποια σημεία. Λοιπόν, βάζω της Guerlain το Radiance Concentrate with Pure Gold. Δεν έχει μία μυρωδιά, αλλά δεν είναι κάτι δυνατό. Βασικά τώρα έβαλα και αυτό, αλλά θα βάλω και ένα άλλο. Φύγε. Αχ, αυτές οι διαφημίσεις, παιδιά. Θα βάλω όμως και αυτό το Pure Canvas της Laura Mercier. Για να το δούμε. Δεν έχει ρουφήξει πολύ μισό λεπτό. Πώς θα δω το έκτες είναι live. Αν είναι ακόμα στο προφίλ μου θα το δεις, αλλιώς όταν θα το ανεβάσω στο YouTube. Αχ, παιδιά, δεν ρουφάει. Γιατί δεν ρουφάει. Γιατί δεν ρουφάς. Α, τώρα βγήκε κάτι. Θέλει καλό πίεση, μπράβο. Έλα. Αχ, τώρα βγήκε. Ου. Λοιπόν.
συνέχεια θα δούμε τι θα μας κάνει αυτό στο δερματάκι μας. Τι έχουμε σήμερα, έχουμε πράσινο που θέλατε πράσινο. Φοβερό κομμάτι, ναι. Ωραίο υφή έχει αυτή, κρεμόδης αλλά όχι βαρύ. Είναι τόσα τα καρφιά, κι ως εφτάς μια φυλακή. Και αυτό δεν μυρίζει ιδιαίτερα, κάτι το οποίο είναι καλό. Παιδιά μου, έχει λείψει μουσική. Έχω να ακούσω καιρό μουσική έτσι στο σπίτι. Όλο ταινίες βλέπουμε και δεν βάζουμε μουσική. Α, ένα άλλο πράγμα που θέλω να κάνω σήμερα, που δεν σας έχω ξαναδείξει νομίζω. Θα κάνω λίγο color correcting με μία παλέτα. Α, το έχω βουτήξει, οπότε κάποια στιγμή σας το έχω δείξει, αλλά όχι πολύ. Λοιπόν, θα βάλω λίγο πράσινο εδώ στις κοκκινίλες. Για να μου διορθώσει, κάτσε θα το κάνω με την ολάχη. Για να μου διορθώσει λίγο το κόκκινο. Εδώ που έχω πολύ κοκκινίλα. Γύρω γύρω από τη μύτη. Έχω λίγο εδώ στα μάτια. Τέλεια, και αυτό θα εξουδετερώνει την κοκκινίδα στο δέρμα. Πόσες διαφημίσεις μπορούν να βάζουν παιδιά. Απίστευτο. Και κάτω από τα μάτια θα βάλω λίγο από το πορτοκαλί, πολύ λίγο, και καλά πες ότι έχω μαύρους κύκλους. Δεν έχω, απλά πες ότι έχω. Με τέτοιο χρωματάκι μπορείς να κάνεις color correcting για τους μαύρους κύκλους, ωραία. Ή ακόμα και για hyperpigmentation, αν έχεις κάπου σημάδια, ξέρετε, από τον ήλιο, πολύ σκούρα ή οι πιο μεγάλες ηλικίες που έχουν κάτι σημαδάκια σκούρα, με πορτοκαλοπούρο, δακτυλικό χρώμα, διορθώνεται τέλεια. Πες ότι έχω τώρα εδώ πολύ μαύρους κύκλους. Ωραία. Με αυτό θα εξαφανιστεί. Να κάνω εγώ το επόμενο. Πόσο μου αρέσει και αυτό. Λοιπόν, πω, τι τραγούδι. Με καπάτες για. Είσαι πανέμορφη σήμερα. Αλήθεια. Α, οι απανάδες, ναι. Εμένα μου το ξερνάει μετά από ώρα. Πρέπει να βάλεις πολύ λεπτή στρώση. Πολύ λεπτή στρώση. Έβγαλα το μάτι μου. Από αυτά πρέπει να εφαρμόζεις πολύ λεπτή στρώση. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς που λες, για να μην πετάει μετά το make-up. Λοιπόν, make-up θα βάλω Laura Mercier. Έχω δύο χρώματα εδώ, αν και νομίζω ότι το Flawless Lumiere θα βάλω. Θέλω να βάλω πολύ λίγο make-up, πολύ λίγο, ελάχιστο. Μπορεί να χρειαστεί και λίγο παραπάνω από το πιο σκούρο χρώμα.
Κάνε ένα βήμα, να κάνω εγώ το επόμενο. Αίμα μου και σχήμα, λόγος και ψυχή στο συμφραζόμενο. Θα το απλώσω, θα κάνω μια πολύ λεπτή στρώση. Νιώθω σαν παιδί, έχω ένα και εδώ απλά έτσι ελαφριά το περάσουμε. Βλέπετε πόσο πιο φωτεινό είναι, ακόμα διαφανίζει λίγο το πράσινο, αλλά θα το δουλέψουμε και θα καλύφτει φανταστικά. Εδώ μεταξύ νομίζω ότι είναι ίδιο χρώμα αυτό σχεδόν με το δέρμα μου, ίσα ίσα που φαίνεται διαφορά. Γεια σου, Ανιτάκη, τι έβαλε κάτω από τα μάτια. Είναι για color correcting. Έβαλα ένα πορτοκαλοροντακινοπό concealer κρεμόδης από αυτή την παλέτα. Θα σας το ανεβάσω, θα το γράψω. Έβαλα αυτό το χρώμα εδώ, το οποίο είναι εξουδετερώνει τους μαύρους κύκλους. Τέλειο. Και τώρα εντωμεταξύ βλέπετε που έσβησα πρώτα τα σπυράκια, μπορώ να βάλω πόσο πιο λεπτό make-up, γιατί δεν έχω τόσες ατέλειες να καλύψω. Επειδή το κάλυψα με το... τα εξουδετερώσα με το... πώς λέγεται, με το color correcting. Έλα, βγες. Λοιπόν, βάζω τόσο ακόμα. Όταν έχω εσένα, κολλάει πολύ και δεν μας αφήνει να γράψουμε σχόλιο. Oh. Εμένα, παιδιά, εχθές μου κόλλαγε. Τι έβλεπα εχθές, που ήμουνα σε αυτό το... σε αυτό το... όχι, δεν ήταν εκεί. Έβλεπα κάτι και μου κόλλαγε τρελά. Το make-up είναι... Laura Mercier, το Flawless Lumiere, το 1C1, το Shell. Πολύ ανοιχτό χρώμα. Λοιπόν, ό,τι μας μένει για έξτρα, θα το φτιάξουμε με λίγο concealer. Πώς το έκανα αυτό. Παιδιά, κοιτάξτε τα φρύδια μου. Το ένα πάει κάτω, το άλλο πάει πάνω. Πώς το έκανα αυτό. Ομάρα. Ωραία. Τελείωσε το μουσική. Έλα. Να το παίξω από την αρχή ξανά. Έλα. Άλλη μια φορά και μετά δεν σας ζαλίζω. Θέλουμε λίγο κονσιλεράκι. Πολύ ωραίο σου πάει αυτό το make-up. Είναι και πολύ ελαφρύ έτσι όπως το έβαλα αυτή τη στιγμή. Και θα το κάνω όλα πολύ ελαφριά. Ενώ τη βάση και το δέρμα. Εχθές ήταν, δεν μπορούσα να μπω να δω τα σχόλια, εχθές, ναι. Θα βάλω κάτρι στο liquid camouflage, αλλά θα βάλω πολύ λίγο για να το απλώσω. Πολύ καλό. Ταξιδεύει η σκέψη σου. Ήθελα να με εισιτήρω στη τσέπη σου. Όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Τέλεια. Γυαλίζει πολύ γιατί ακόμα δεν έχω βάλει πούδρα. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο είναι Lumiere. Είναι ενυντατικό. Δεν είναι matte αποτέλεσμα έτσι και αλλιώς. Το άλλο είναι matte. Αυτό είναι πιο matte. Το Flawless Fusion Ultra Long Wear. Αυτό βγαίνει πιο matte, ενώ αυτό αφήνει πιο γυαλιστερό αποτέλεσμα. Το αφιερώνω στον άνθρωπό μου. Λοιπόν.
λίγο εδώ το κονσιλεράκι μου. Πρέπει να ακούμε μουσικά από YouTube. Μυστήριο στη τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Θέλω να με εισιτήριο στη τσέπη σου. Λοιπόν, νομίζω ότι με τη βάση είμαι... είμαι πανέτοιμη. Θα βάλω πουντρίτσα για να το ματάρω λίγο, για σημάδια ακμής σε δερματολόγο. Εμένα τέλειο εικόνα ντεκολάει. Σε κάθε live, παιδιά, το έχω προσέξει ότι είστε 2-3 κοπέλες που σας κολλάει. Σε όλους τους άλλους δεν κολλάει. Σήμερα, Ανιτάκι μας κάνει... ποιο σφουγγαράκι χρησιμοποιεί, είναι από H&M. Είναι από H&M και θα βάλω... έλα, έλα, πού είναι. Ποιο πουντρίτσα να βάλω, δεν θέλω αυτό, αυτό είναι βαρύ. Έχω ετοιμάσει εδώ το VC, αλλά αυτό είναι πολύ βαρύ, δεν θέλω να βάλω αυτό. Μισό λεπτό να πάρω ένα άλλο. Ήθελα να με εισιτήριο στη τσέπη. Θα βάλω το Νίξ. Ήθελα να με εισιτήριο στη τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύεις η σκέψη σου. Λοιπόν, βάζω αυτό. Μπορεί να φταίει η δική μας σύνδεση. Πάντως σε μένα σήμερα δεν κολλάει καθόλου. Είναι σούπερ, σούπερ, σούπερ. Και κάνω τα μπουνάριστα. Χαρουλάκι μου, πού είσαι αγάπη μου. Και μας ταράζει η διαφήμιση. Κοιτάξτε πόσο κατευθείαν έγινε ματ-ματ. Έλα, φύγε. Και εδώ, στα σημεία που έχω λίγο τα προβληματικά κομμάτια, το κάνω λίγο ταμποναριστά, αλλά ελάχιστο προϊόν έχει στο σφουγγάρι, όπως είναι το τάφ μου και κάτω από τα μάτια. Και όλο το υπόλοιπο, κοίτα, κατευθείαν πώς έγινε, πορσελάνι. Όλο το υπόλοιπο απλά θα το περάσω με ό,τι έχει ακόμα το πινέλο, με τίποτα ουσιαστικά. Τέλειο. Μπρόνζερ. Κατάθλιψη είναι η μουσική. Έλα, μωρέ! Όχι μόνας με πληγώνει, αλλά πια κάνω λίγο τερακότα με physician's formula. Το butter bronzer αυτό που χρησιμοποιώ, το deep, αν και δεν είναι τόσο σκούρο, αλλά λέει deep. Λίγο θα τα απλώσουμε παντού. Παιδιά, εγώ έχω προσέξει ότι Όταν χωρίζεις και πονάς, τότε καταλαβαίνεις και νιώθεις και πονάς πραγματικά τα τραγούδια. Όταν είσαι καλά με τη σχέση σου ή στη ψυχολογία σου, απλά το χαίρεσαι το τραγούδι. Δεν τα νιώθεις τόσο βαριά τα λόγια που λέει. Έτσι δεν είναι. Ή μόνο εγώ το νιώθω έτσι.
Εγώ, ας πούμε, αυτό που είπα και πριν, τα ακούω και ακούω την ωραία τη μελωδία και τη μουσική. Δεν είναι ότι δίνω τόσο έμφαση στα νοήματα των λέξεων που έχει. Αλλά θυμάμαι ότι έχω περάσει και εγώ στη ζωή μου, όταν δεν ήμουν τόσο καλά ψυχολογικά και ήμουν χωρισμένη. Εκεί δεν μου άρεσε να τα ακούω. Αν είναι κάποια εδώ που δεν θέλει, κορίτσια, γράψτε μου, θα το σταματήσω έτσι κι αλλιώς σε λίγο. Μη σας ρίξω σε κατάθλιψη, δεν θέλω. Λοιπόν, ακριβώς, Ανίτα. Ναι, όταν πονάς δίνει σημασία στους στίχους, ακριβώς. Αλλά όταν είσαι καλά, απλά στη μελωδία το τραγουδάς, αλλά δεν τα νιώθεις αυτά που λένε τα λόγια. Σωστά, όταν είσαι καλά δεν ακούς τα λόγια. Έτσι είναι ακριβώς όταν είσαι πληγωμένη, σε πονάει πολύ. Ναι, αυτό. Νομίζω η βάση μας έχει γίνει τέλειο, παιδιά. Όταν είσαι χάλια, γιονείς. Νομίζω όλοι το έχουμε περάσει. Οπότε το καταλαβαίνω και εγώ χωρισμένη. Αχ, το σταματάει, κορίτσι μου, σε λίγο σταματάει. Δεν θα το ξαναβάλω μετά. Αύριο θα σας έχω πιο χαρούμενα μουσική τότε. Μέσα στο σπίτι να κλαις με πολύ πόνο. Φύγε. Έλα, αυτό είναι ωραίο. Λοιπόν, βάζουμε. Ξεκινάω, κορίτσια. Θα βάλω λίγο primer. Είναι Urban Decay. Το οποίο είναι φανταστικό primer για τη σκιά. Το κρατάει στη θέση του για άπειρες ώρες. Πάμε και στο άλλο. Λίγο με το δάχτυλάκι μου το απλό, να τσούκου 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 τσούκου. Να έχουμε και το τσούκου τσούκου. Το έχουμε ξεχάσει. Λοιπόν, θα βάλω αυτό το πρασινούλι. Κοίτα, θα το βάλω με τον δάχτυλο πρώτα και μετά θα δούμε τι θα γίνει. Εννοείται πως... παιδιά, είναι ωραίο το χρώμα. Εννοείται πως το... χλερώθηκα από κάτω. Το βάζω πιο έντονα εδώ στη μέση του ματιού μου και μετά θα το απλώσω με ένα καφετί ματ μάλλον. Και στο άλλο κάτσε λίγο. Το τηλερώθηκα από κάτω, τώρα αυτό δεν ξέρω πώς θα το φτιάξω. Ελπίζω ότι δεν μου έχει κολλήσει εκεί. Αυτό εδώ μεταξύ, να. Τώρα είστε σε πολύ καλή θέση, γιατί σε μελαχρινές, με καστανό μάτι, θα πάει πολύ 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 καλύτερα από μένα, ας πούμε, που έχω μπλε μάτια. Λοιπόν, θα βάλω λίγη πούντρα από κάτω, γιατί φοβάμαι ότι θα μου πέσουν και άλλα. Θα βάλω λίγο εδώ πουντρίτσα και μετά θα τα ξεσκονίζουμε. Και παίρνω ένα πινελάκι, γιατί αχ, μ' αρέσει και αυτό το τραγούδι, και από το Body Shop την άλλη παλέτα, έχουν δύο παλέτες που βγήκανε μαζί την άνοιξη, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, με αυτό το πιο ανοιχτό καφετί που είναι ένα transmission color. Το βάζεις και καλά για να σβήνεις με αυτό. Γιατί βάζω πάντα καφέ, παιδιά. Μ' αρέσει, τι να κάνω. Μ' αρέσει να μπερδεύω τα χρώματα μεταξύ.
Και νομίζω όταν βάζεις καφέ κατευθείαν γλυκένει, ακόμα και αυτό το πράσινο, το κυπαρισί, κατευθείαν γλυκένει και έχει ένα άλλο look. Καλά, σε αυτό το μάτι έχει γίνει τέλειος. Το άλλο είναι λίγο κουλό, αλλά θα το σουλουχώσουμε. Παίρνω και από αυτό, από την παλέτα που έχει και το πράσινο, αυτό εδώ το πιο ψυχρό καφέ. Το τραγούδι αυτό πάντα να λέει δεν μπορώ. Γιατί σε με σπρώχνει στο δρόμο. Δεν σε συγχωρώ, δεν σε συγχωρώ. Εδώ τώρα λίγο με το πιο σκούρο, απλά χτίζω λίγο την εξωτερική γωνία για να δώσω πιο πολύ ένταση εδώ εξωτερικά στη γωνία, για να μην είναι πολύ flat όλο το look. Και από εδώ, ό,τι βλέπω στην οθόνη του κινητού. Εντάξει, καλά είμαστε. Από κάτω θα βάλω πάλι αυτό το καφετί που έβαλα πριν. Αυτό εδώ. Αχ, και αυτό θα ήταν ωραίο, παιδιά. Να το μπερδεύω με ένα χρυσό μπρονζέ. Κάτσε να δω. Ή και αυτό είναι ωραίο. Να το μπερδέψω. Νομίζω αυτό εδώ μ' αρέσει ή αυτό. Αυτό είναι πιο χαμηλών τονών, ενώ αυτό εδώ λίγο κάνει και ένα τσακ. Πήγαινε να πολεμήσεις ρε Πέτρο, λίγο πιο κοντά το κινητό. Είναι μακριά, παιδιά, πόσο κοντά, νομίζω καλά είναι. Ναι, να το, νομίζω με αυτό εδώ, με αυτό το, τη σκουριά στο μπρονζέ. Ωραία. Λοιπόν, ας βάλουμε αυτό. Αυτό εδώ, το μπρονζέ. Ωραίο χρώμα! Τέλειο χρώμα είναι αυτό. Η παλέτα Body Shop, ναι. Και οι δύο παλέτες είναι Body Shop. Ελπίδα Μέλ, έχουμε ώρες και μέρες και μήνες να τα βάλεις όλα τα χρώματα. Νητάκι, βάλε. Ελπίζω όχι μήνες μέσα στο σπίτι. Όχι. Λοιπόν. Εδώ δεν φοβάμαι αν μου πέφτει κάτι, γιατί έχω βάλει τη πούδρα από κάτω. Οπότε δεν με νοιάζει. Και θα τον διορθώσω μετά, δεν είναι τόσο δύσκολο. Λοιπόν, θα βάλω λίγο από το πράσινο της Beauty Bay Μαλατσίτα, Μαλατσίτ. Δεν ξέρω τι είναι. Είναι διαφορετικά τα μάτια. Είναι πάντα διαφορετικά, γιατί έχω διαφορετικά τέτοια, πώς το λένε, καπάκια. Θα τα διορθώσουμε. Κάτσε να βάλω αυτό, που αυτό θα θέλει εδώ πολύ καλό άπλωμα. Επειδή είναι υγρό. Κοίτα χρώμα. Λοιπόν, μισό λεπτό να το απλώσω λίγο. Γιατί αυτό εδώ θέλει λίγη δουλίτσα. Έλα, Πινέλο. Έλα. Ναι, έπρεπε το Πινέλο να το βρω από πριν. Λοιπόν. Και τώρα αυτό θα το σηκώσω και λίγο πιο ψηλά. Αχ, παιδιά, καταπληκτικό είναι το χρώμα. Καταπληκτικό. Αλλά, κοίτα. Κάτσε. Θα το δω εδώ, γιατί στο καθρέφτη βλέπω στραβά. Ενώ ότι το βλέπω πλαϊά, ενώ εδώ το βλέπω ευθεία. Και έχω που έχω στραβά μάτια.
Τα βλέπω και στραβά, θα το κάνω ακόμα πιο στραβά. Και μετά θα μου λέτε καλά δεν βλέπει αυτή. Όχι δεν βλέπει, βλέπει στραβά. Λοιπόν, πάω στο άλλο. Εντάξει δεν υπάρχει το χρώμα. Βέβαια γράφει τόσο ωραία γιατί έχω βάλει και από κάτω την βάση. Γιατί το έχω ξαναδοκιμάσει αυτό. Και δεν έγραφε τόσο υπερβολικά τέλεια από όσο θυμάμαι. Ποτέ δεν είναι κακό να βάζεις από κάτω ένα άλλο χρώμα ίδιου απόχρωση για να κάνει λίγο pop το χρώμα ή ακόμα και πιο ανοιχτό. Αν ας πούμε βάζεις άσπρο μολύβι κάτω από τις σκιές, θα κάνουν τη σκιά να πετάγεται πολύ πολύ πιο έντονα. Λιποθύμησε ένα πινέλο. Λίγο, εδώ βλέπετε, επειδή αυτό το καπάκι μου είναι πιο κλειστό, πρέπει λίγο να το ανεβάσω και άλλο. Αυτά είναι οι στραβωμάρες οι δικές μου. Δεν έχετε όλοι τέτοια μάτια στραβά, οπότε μην αγχώνεστε. Νομίζω καλύτερα. Not knowing what it was. Καλύτερο είναι, παιδιά. Καλύτερο είναι. Αχ. Και κάτι που θέλω να βάλω εδώ εσωτερικά, νομίζω θα βάλω λίγο χρυσό. Που βρήκα ένα φανταστικό χρυσό. Αχ, αλλά έχω τέτοιο χρυσό και στην άλλη παλέτα. Περίμενε. Τελευταία φορά, σας το υπόσχομαι. Τελευταία φορά, παιδιά. Έχω ένα playlist με 5 τραγούδια. Άλλη μια φορά και τέλος. Ενώ αυτό και τέλος. Ό,τι ήτανε. Κοίτα, κοίτα χρυσό. Βάζω αυτό το χρυσό εδώ εσωτερικά. Κάτσε, θα χαμηλώσω να το ακούσω εγώ πιο πολύ. Λοιπόν, σε σκονίζουμε. Σε σκονίζουμε. Και λίγο να σβήσω και τις γραμμούλες. Αχ, έχω μια τρίχα κάπου. Αχ, και με έχει τρελάνει. Ωραία. Λοιπόν, λίγο θα σβήσω τις γωνίες της άκρες. Ενώνω και εδώ λίγο το χρυσό με το πράσινο. Για να σβήνεται λίγο το ένα μέσα στο άλλο. Τέλεια. Α, το καφέ αυτό προσπαθώ να το φτιάξω λίγο. Αυτό θέλει λίγο φτιάξει μάλλον. Όταν έχω εσένα, αν δέχω πάω δίπλα στον κρέμο. Το ξέρω, έχω ένα χέρι να πιαστώ. Κοντά μου έναν άνθρωπο τα χρόνια μου να ενώσω. Κάπως καλύτερα. Λοιπόν, φρυδάκια. Φρύδια κάλο, μισό λεπτό. Και θα το δω μετά και με λίγο τερακότα, παιδιά.
Θα το... Έχεις πολύ πράσινο αριστερά. Για μισό λεπτό εκεί. Εδώ έπρεπε να το ανεβάσω γιατί είναι πιο καπακωτό το μάτι μου. Τελειώνει στο ίδιο και ξεκινάει στο ίδιο. Και το πάχος τους περίπου είναι ίδιο. Όχι, δεν το πειράζω. Δεν το πειράζω. Και με βλεφαρίδες και με όλα θα είναι super duper. Ναι, αυτό λέω. Όταν βάζω και με λίγο τερακότα που θα βάλω μετά, μια χαρά θα είναι. Κάνω εγώ το επόμενο. Κάνω πάλι τριχάκια με το μολύβι της MAC. Εδώ. Αυτό. Τέλεια. Εσύ και σούπερ και στο άλλο κάνω λίγο τριχάκια. Νομίζω ότι τελείωσε, κορίτσια. Δεν σας ταλαιπωρώ άλλο με τα τραγούδια μου. Εδώ λίγο το κατεβάσω. Όταν έχω εσένα. Ωραία. Βγάζω και το φορτιστή γιατί θα χρειαστώ και εδώ. Ωραία. Και θα το περάσω και με... Πώς το λένε. Και με brow gel της Maybelline. Όταν έχω εσένα. Λίγο για να τις χτενίσω και ακόμα και αυτό ένα τσακ να μου δώσει στο χρωματάκι. Τέλεια. Σούπερ ντούπερ. Διαβάζω εδώ τι γράφετε. Μισό λεπτό. Να κάνω eyeliner. Να κάνω έτσι τραβηχτό ή να το αφήσω έτσι στρογγυλοπό. Το πάμε λίγο τρέχοντας. Νομίζω το live σήμερα είναι η ιδέα μου. Όχι τρέχοντας, ήταν πολύ εύκολο. Το κάτρις κάνει για ξηρά όρημα δέρματα. Ποιο κάτρις, ανάλογα. Τι είπαμε αυτά, Άρια, άργησες πολύ. Τρελαίνομαι, σας λέω, θα πάω τα βουνά. Αχ, θα πιάσω τα βουνά. Και αυτό είναι ωραίο τραγούδι. Όχι, περίμενε, πώς το λέει. Λέω να πάρω τα βουνά. Αυτό. Κάνε, όχι, άστο, στρογγυλό, μάλλον σκέτο με βλεφαρίδες. Ναι, ναι, eyeliner, έντονες. Ξέρετε τι, μπορεί να κάνω eyelineράκι. Μέχρι εδώ, να μην το τραβήξω έξω, για να μου κάνει λίγο γραμμούλα, αλλά όχι πολύ έντονο. Τώρα χρειάζομαι καθρέφτη. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ χωρίς. Κάνε ένα βήμα. Παιδιά, το χρώμα είναι τέλειο. Πολύ ωραίο μεταλλικό πράσινο. Απλά θα βάλω λίγο ρίζα για να εκεί που θα κολλήσω και τη βλεφαρίδα, απλά να μην είναι άχρωμο. Τι βλέπεις, Χαρούλη? Έτσι. Να το τραβήξω κι άλλο. Θα δούμε. Κάνε ένα βήμα.
Πάντως νομίζω ότι και το eyeliner θα κάνει πολύ ωραίο εντύπωση με αυτό. Τώρα μου έχετε δώσει ιδέα. Να κάνω. Θα κάνω, παιδιά, θα κάνω. Θα κάνω. Το αποφάσισα. Θα κάνω eyeliner. Έτσι μου την έδωσε. Θα κάνω eyeliner. Λοιπόν, μισό λεπτό να δω πώς θα το κάνω όμως. Θα πάρω για βοήθεια τη γνωστή, το γνωστό μέθοδο, αν το βρω που είσαι. Θα βάλω ταινία. Γιατί φοβάμαι ότι δεν θα το καταφέρω. Μωρέ, κάνε ό,τι θέλεις. Λίγο να το τραβήξω λίγο. Κάνε ένα βήμα. Εκεί. Και... Νομίζω ότι το έχω κάνει σωστά, νομίζω. Δεν είμαι 100% σίγουρη, αλλά νομίζω. Οπότε, πάμε. Το έκανα λίγο πιο ίσιο το eyeliner. Για να μου πάει προς τα έξω, όχι προς... Όχι προς τα πάνω. Τι λες, Χαρούλη? Λοιπόν, θα το περάσω και προς τα μέσα. Σέλω τέπια βοήθεια, ναι. Σελωτέ πάντα μας βοηθάει, παιδιά. Συγγνώμη, αλλά ξέρετε ότι... Με το eyeliner δεν μπορώ και πολύ να μιλήσω. Χάρουλη, τι λες, αγάπη μου? Σε ακούω, Benjamin Button και κάτι παγουρίνια, δεν ξέρω τι λες. Ωραία. Για να δούμε τι κάναμε. Ωραία. Τέλεια. Σούπερ ντούπερ. Και τώρα λίγο θα το κατεβάσω και εδώ. Ωραία. Και εδώ. Μου λες γιατί δεν το έκανα εξ αρχής έτσι. Έλα μου ντε, γιατί δεν ξέρω ότι θα μου βγει τόσο ίσιο. Του γκρουσούζεψα και αυτό θέλει λίγο πιο έξω. Λίγο ακόμα. Πόσο ακόμα. Αυτό είναι το πιο κουλό μου μάτι εντωμεταξύ. Εδώ το eyeliner, άσε να πάνε. Το eyeliner είναι της Lady Gaga, το House Brand. Και αυτό λίγο ακόμα. Mm-hmm.
πόσο ακόμα, πόσο ακόμα. Πόσο ακόμα θα αντέξω, πόσο ακόμα. Νομίζω ότι είναι μια χαρά. Δεν το πολυπλοκάω άλλο, γιατί θα μου βγει σε ξινό στο τέλος, ενώ το eyeliner. Με βλεφαρίδα θα είναι τέλεια. Έχω και ετοιμάσει και κάτι βλεφαρίδες. Βάζω και λίγο χρυσούλα από κάτω. Αυτό το μπρόνζο χρωματάκι. Κάτσε να βάλω και λίγο παραπάνω. Βλέπετε, εντωμεταξύ, πόσο εύκολα μπορείς και να καμουφλάρεις και κάποια λαθάκια που ίσως έχεις κάνει στο μακιάζ. Δεν πρέπει όλα να βγει τέλεια. Ναι, με διάμεσα. Ωραία, τέλειο είναι λοιπόν. Επόμενο βήμα. Μάσκαρα. Θα κάνω μάσκαρα. Ήρθα, καλώς την. Αθηνά. Μάσκαρα θα κάνω με το Colossal Go Extreme, The Colossal Go Extreme της Maybelline. Κάνω λίγο curling. Αν και δεν ξέρω αν έχει νόημα, γιατί θα βάλω βλεφαρίδες μετά, εννοείται. Μια χαρά φαίνεται με τη βλεφαρίδα, θα είναι τέλειο. Ναι. Αυτό δηλαδή που με τη βλεφαρίδα θα είναι τέλειο, να υποπτεύουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν. Πότε θα ξαναβαφτούμε εσείς, κορίτσια? Βαφτείτε μέσα στο σπίτι για να νιώσετε καλύτερα, ντυθείτε. Εγώ σήμερα ήθελα να βάλω φόρεμα και να βάλω και τακούνι. Αύριο μπορεί και να το κάνω. Απλά επειδή δεν έχω φτιαγμένα τα νύχια μου στο πόδι, τα έχω άβαφτα, περιποιημένα, αλλά άβαφτα. Δεν ήθελα να βάλω τέτοιο. Ήθελα να δοκιμάσω αυτά τα παπουτσάκια που πήρα προχτές, εχθές. Και λέω θα βάλω φόρεμα και θα βάλω και τακούνι. Αύριο μπορεί και να το κάνω. Απλά πρώτα θα βάψω τα νύχια μου. Έτσι, για να σου ανέβει η ψυχολογία, μωρέ. Πόσο ακόμα θα αντέξω, πόσο ακόμα. Λοιπόν, εδώ τώρα θα περάσουμε μερικές στρώσεις. Πόσο ακόμα. Θα είναι τέλειο και χωρίς βλεφαρίδα. Όχι, θα βάλουμε. Σήμερα θα βάλουμε, παιδιά. Έχω να σας βάλω βλεφαρίδα, νομίζω, λίγες μέρες. Σήμερα θα βάλω. Με αυτό θα το σηκώνει πολύ ωραία τη βλεφαρίδα. Όσο ακόμα. Οπότε, να σας πω κάτι. Δεν θα ταλαιπωριέμαι και ιδιαίτερα για να τονίσω τις βλεφαρίδες μου. Γιατί θα μπει η βλεφαριδούλα. Και θα βάλω έντονο κιόλας. Και αύριο μάλλον θα σας κάνω ένα πιο ήσυχο μακιγιάζ. Να χαμηλώσουμε και λίγο το επίπεδο. Για πιο καθημερινό. Εχθές τι κάναμε? Εχθές δεν κάναμε, γιατί είχα φουντώσει. Όπα. Όπα, λερώθηκα, δεν πειράζει. Αφήνω να στεγνώσει και μετά θα το βγάλω. Ωραία. Και βλεφαριδούλα. Λοιπόν, έχω εδώ μερικά. Έχω από John Revelli ένα κουτί. Παιδιά, πεινάω. Έφαγα τόσο πολύ σήμερα. Νομίζω όσο πιο πολύ τρως, τόσο πιο πολύ θες να φας. Να σας πω κάτι. Μήπως να δοκιμάσω ένα έτσι πολύ έντονο. Why not? Θα βάλω αυτό. Το αποφάσισα. Στο δευτερόλεπτο που το είδα, το αποφάσισα. Κόβω λίγο στην άκρη και λίγο στο πρωί. Όχι πρωί. Στην άκρη και στην άλλη άκρη.
Πόσο ακόμα θα αντέξω, πόσο ακόμα. Μου πέφτουν όλα από τα χέρια. Είναι η υπερβολική κλεισούρα, παιδιά, που περνάω. Είμαι και αυτσούμπαλη που είμαι από μόνη μου. Έλα. Τώρα νομίζω με τόσο κλείσιμο μέσα. Τι έφαγε σαν ιτάκι. Τι δεν έφαγα σήμερα, αυτό ρώτα. Τι δεν έφαγα. Ό,τι θες έφαγα σήμερα. Τα πάντα. Τα πάντα όλα. Και παγωτό έφαγα. Και χυμό έφτιαξα. Και τοστάκι έφτιαξα. Και φανταστικό αβοκάντο τοστ για πρωινό. Για δεύτερο πρωινό. Κολοκυθοκεφτέντες έφαγα, ρύζι με λαχανικά έφαγα. Ξέρω, έφαγα πάρα πολύ σήμερα. Πόσο ακόμα θα αντέξω. Ωραία. Το σβήσαμε εδώ το προβληματάκι που λερώθηκε. Και πάμε να το κολλήσουμε. Λίγο να στεγνώσει ακόμα. Όσο στεγνώνει, εγώ απλά ένα τσακ. Σενούντα αποχρώσεις. Μπράβο. Θα σας κάνω σενούντα αποχρώσεις αύριο. Αν θέλετε. Εννοείται. Πού πήγε το μπρόνζερ μου. Ο χρόνος. Οχ, παιδιά. Ο χρόνος. Κλείνω και έρχομαι. Συγγνώμη.